Άλλη μια μέρα που προσπαθώ να γεμίσω τις βιβλιοθήκες που βρίσκονται πίσω μου με διάφορα Funko Pops από τα αγαπημένα μου άνιμε. Και σήμερα τα παιδιά από το Easter Egg φρόντισαν να με γεμίσουν με νοσταλγία, γιατί μου στείλανε μερικά από τα αγαπημένα μου τέρατα στο Yu-Gi-Oh! Αρχικά έχουμε τον Jinzo λοιπόν, ο οποίος είναι μακράν τα αγαπημένο μου τέρας. Γενικά ήμουν ένα πολύ μεγάλος φαν του Joy όσο έβλεπα το άνιμε μικρός. Και το γαμάτο με αυτό το Funko Pop είναι ότι πέρα από τον Jinzo έχει μέσα και τον μάγο του χρόνου σε πιο μικρή μορφή. Μετά θα προχωρήσουμε λίγο στη σεζόν και θα πάμε στο Yu-Gi-Oh! GX, γιατί σας έχω τον Flame Wingman του Jaden Yugi. Μια φιγούρα με φανταστική λεπτομέρεια, γιατί φαίνεται και το χέρι του όπου είναι κεφάλι δράκου, φαίνεται και το φτερό που έχει από την άλλη μεριά. Γενικά, παιδιά, από ό,τι μπορείτε να καταλάβετε και μόνοι σας, το site των παιδιών έχει πραγματικά οτιδήποτε μπορεί να χρειαστείτε, είτε από άνιμε και γενικότερα από pop κουλτούρα δηλαδή. Και επίσης κιόλας, για όσους από εσάς είστε ανυπόμονοι σαν και εμένα και θέλετε να πηγαίνετε κατευθείαν στα καταστήματα για να παίρνετε τις παραγγελίες σας, τα παιδιά από το Easter Egg έχουν ανοίξει και ένα ολοκένουργιο φυσικό κατάστημα στο Ilion για να πάτε να τους επισκεφτείτε. Εγώ θα σας αφήσω κάπου εδώ, γιατί δεν μπορώ να περιμένω άλλο, θέλω να πάνε να ανοίξω γρήγορα.